αγγλικών και βραβευμένη λογοτέχνης. Σας καλωσορίζω στη χώρα μας. Και εμείς στην εκπομπή μας. Μας έκανε εντύπωση το γεγονός ότι διδάσκονται πάρα πολλές γλώσσες εδώ στο φροντιστήριο. Δηλαδή, είναι δύσκολο να συγκεντρώσεις τόσα πολλά προγράμματα ξένων γλωσσών μέσα σε ένα φροντιστήριο. Και γι' αυτό το λόγο πήραμε το έναυσμα για να σας συναντήσουμε και να μιλήσουμε σχετικά με αυτό. Θεωρώ ότι είναι ένα πολυμορφικό φροντιστήριο, ίσως είναι και πρωτοποριακό για τα δεδομένα της εποχής, διότι καλύπτουμε και το κομμάτι το εκπαιδευτικό, εδώ στους χώρους μας, και εξ αποστάσεως, ίσως και να μιλήσουμε και γι' αυτό αν έχουμε χρόνο. Είμαστε επίσης και κέντρο μετάφρασης και πληροφορικής και τώρα τελευταία έχουμε κάνει και το πρόγραμμα σχολικής μελέτης για τα παιδιά του δημοτικού. Τι γλώσσες μπορούμε να διδαχθούν τα παιδιά μας? Οι ξένες γλώσσες που μπορούν να διδαχθούν φυσικά είναι αυτές που ξέρουμε όλοι, δηλαδή ευρωπαϊκές, αγγλικά, γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά, ισπανικά, που κατά κόρον τη ζητούν τα παιδιά, αλλά έχουμε επίσης και πιο εξωτικές, να το πω έτσι, γλώσσες, όπως για παράδειγμα η κινεζική, που έχουμε τμήματα και ενηλίκων και παιδιών, η ρωσική, η αραβική, η ιαπωνική και κάποιες άλλες γλώσσες κατόπιν ζήτησης. Μπορεί κάποιος που θέλει να παρακολουθήσει μαθήματα στην κινεζική να κάνει κάποιο ιδιαίτερο, γιατί είναι μια γλώσσα που δεν είναι πολύ διαδεδομένη στα φροντιστήριά μας. Σωστά. Τώρα, μια και αναφέραμε την κινεζική, επειδή έχει και πραγματικά μεγάλη ζήτηση αυτή η γλώσσα, έχουμε τμήμα και ενηλίκων και παιδικών. Σε ό,τι αφορά τις υπόλοιπες γλώσσες, και κυρίως ενηλίκων ομολογουμένως. Αλλά παρόλα αυτά, βλέπω ότι και στα παιδιά αρχίζει και υπάρχει αυτή η έντονη αναζήτηση προς αυτές τις γλώσσες, και τις ανατολικές και τις πιο εξωτικές. Θα ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχουν προγράμματα για εξαποστάσεως εκπαίδευση, μάθηση. Βεβαίως, στο χώρο μας υπάρχουν και τα προγράμματα που έχετε κάποιος να παρακολουθήσει διαζώσεις και τα εκπαιδευτικά προγράμματα εξ αποστάσεως, τα λεγόμενα e-learning, και με την ασύγχρονη και τη σύγχρονη εκπαίδευση. Όταν λέω σύγχρονης, εννοώ για παράδειγμα με καθηγητή, μέσω του υπολογιστή που έρχεται σε επαφή ο καθηγητής με τον μαθητή και φυσικά του δίνει εκπαιδευτικό υλικό, του στέλνει μέσω email, την έκθεση κλπ. Οπωσδήποτε και οι δικοί μας μαθητές, αν δεν μπορούν να έρθουν για κάποιο λόγο στο μάθημα, είτε αρρώστια είτε οτιδήποτε άλλο, έχουν κάποιο πυρετούλι, τους συνδέουμε μέσω της πλατφόρμας και δεν κάνουν το μάθημά τους. Πάρα πολύ σημαντικό. Ποια πτυχία μπορεί να αποκτήσει κάθε παιδί εδώ που ξεκινάει μαθήματα? Εδώ έχουμε τα πτυχία όλων των αναγνωρισμένων φορέων. Οι περισσότεροι γνωρίζουν για τα αγγλικά, το Michigan, το Cambridge. Υπάρχουν και πάρα πολλά ακόμα καινούργια πτυχία, όπως το TAI, παράδειγμα το Ιρλανδικό, το City Guilds, το EdExcel, PT. Θα ήθελα να μας μιλήσεις και λίγο για τα βραβεία αυτά που έχεις αποκτήσει, παρόλο το νερό της ηλικίας σου. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια αγάπη η ποιήση και η λογοτεχνία. Με φανταστείς που είπαμε ότι από 9 ετών αποφάσισα να γίνω συγγραφέας. Το πρώτο μου βιβλίο το εξέδωσα το 1999. Είναι αυτό που κρατάς στα χέρια σου, πραγματικά. Το πρώτο μου εκτυπωμένο, να το πω και έτσι, επώνυμα. Η Μιλένη, ένα πολύ πρωτοποριακό παραμύθι, το οποίο το έχω μεταφράσει και στην αγγλική γλώσσα και το δίνω εδώ στους μαθητές μου. Φυσικά σε ηλεκτρονική μορφή, διότι δεν το έχω εκδώσει, και το κάνουμε στην ώρα λογοτεχνίας τον Μάιο, τον Ιούνιο, τον Ιούλιο. Όσα παιδάκια έχουν καθίσει εδώ στην Αθήνα και θέλουν να κάνουν μια δραστηριότητα πέραν των αθλοπαιδιών, έρχονται εδώ σε εμάς και κάνουν λογοτεχνία. Είτε στα ελληνικά είτε στην ξένη γλώσσα. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Χάρηκα πολύ. Κλείνοντας, θα θέλαμε να κάνουμε μια προσφορά για όλους τους τηλεθεατές της εκπομπής. Όσοι παρακολουθήσουν και θέλουν να συμμετάσχουν στα προγράμματά μας, θα έχουν μια έκπτωση της τάξης του 30%.